δημιουργούνται την ίδια γλώσσα. Κάνουμε μια άσκηση σεισμού. Στο σχολείο και δυστυχώς μαζί με το σεισμό, για να είμαστε και ρεαλιστές, η μερίδα που περγανώνουμε άλλα. σήμερα έχει σκοπό την ενημέρωση των στελεχών εκπαίδευσης, του μαθητικού δυναμικού και των γονέων και όλου γενικά του κόσμου που εμπλέκεται σε αυτή τη διαδικασία. Το οποίο είναι και το πιο σημαντικό, νομίζω ότι είχε μεγάλη επιτυχία. Το σενάριο εκτελέστηκε με απόλυτη ακρίβεια. Με σκοπό μαθητές του Δημοτικού να μάθουν πώς να προστατεύονται από σεισμό. Είναι σημαντικό να γίνουν τέτοιες ασκήσεις και μάλιστα σε συγκρότημα σχολικών μονάδων, γιατί όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν 2 νηπιαγωγεία και 2 δημοτικά σας σχολεία. Εξήγησα ότι θέλουμε να μάθουν ότι όπου κι αν βρίσκονται κάποια τέτοια δύσκολη στιγμή, έχοντας ένα φορητό ασύρματο, έχοντας μία ασύρματη συσκευή, εμείς είμαστε εις θέση να τους έγινε ακούσουμε. σεισμός, με ειδοποίησαν μέσω φορητών ασυρμάτων ελεύθερης χρήσης το σχολείο και εγώ με τη σειρά μου τους άκουσα και μετά σε μια άλλη συχνότητα κάλεσα όλους τους φορείς άμεσα. Τη συλλογή που έχω εδώ, έχω μεγάλη συλλογή, έφερε κάποια δείγματα εδώ για να δουν τα παιδιά παλιές συσκευές. Το κομμάτι της επίδειξης των πρώτων βοηθειών με τους εκπαιδευμένους εθελοντές που διαθέτουμε. Εμείς από την ομάδα μας συνδράμουμε παρουσιάζοντας τα μηχανήματά μας, τον εξοπλισμό μας. Τονισμό αλλά και την μελέτη της άσκησης έκανε ο κύριος Ιωάννης Ευστραθιάδης, δικηγόρος αλλά και εκπαιδευτικός της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, όπως επίσης και μέλος του Συλλόγου Εφέδρων Αξιωματικών Σερών.